Για κλείστο καλύτερα. Ασφάλεια. Ωραία. Τρέξτε. Να σας κυνηγήσω, τρέξτε. Γεια σου. Έλα, πήγαινε ρε. Έκτορα. Είμαι αρχαίος Έλληνας, τι να κάνω, άσε μας ρε. Τώρα, βλέπεις είναι και τα παιδιά. Τα βλέπεις. Πάτα, και από μένα, ό,τι θες, έλα. Έλα. Πάμε. Έλα. Έλα σκλή μου, έλα. Σκλή. Αυτό το σκλή έφερνε για τον διοκτήτη του. Κάτσε πρώτα. Ασφάλεια. Α, τι το παίρνεις ρε, παιδί θα χτυπήσεις. Έκτορα. Τώρα. Στα στρουπάκια εκείνα κύριε δεν είπαμε να πάω. Πάμε στα στρουπάκια. Έλα. Πάμε να φας και να κρέας ρε. Ένα κόκκαλο να φας και ένα... Δωρεάν, χωρίς να πληρώσουμε. Το πολύ πολύ να μας φέρουν μέσα, έλα προχώρα. Εσένα, όχι εμένα, εσένα. Τώρα, πήγαινε ρε. Μην φοβάσαι ρε, σκαρφαλώνει. Έλα. Για δεν θα πάνω ρε Έκτορα. Όντως, έχεις σκαρφαλώσει μια φορά πριν με το Στέλιο, έχεις σκαρφαλώσει εδώ και έφυγε μάλλον. Όντως ρε. Ναι, τι κάνω. Περίμενε, κάτω λίγο πλό. Γεια σου Σταύρο μάγκα. Γεια σου ρε Αλβανέ. Τι είναι ρε Αντμή. Ναι, τι είναι. Σαν να είναι 16 δεν μοιάζει αυτό. Ναι. Για να δούμε τι θα κάνει. Δεν σε Έλα. Τι. Δεν σε κανείς αυτό αν είναι αφού είναι 16. Ναι, όντως ρε. Χριστό. Δεν σε έχουν ρωτήσει. Ναι, με έχουν ρωτήσει. Και το σύρτη. Εκενό είναι μπρο. Να το κάνω ρε. Εμένα μου Να το ανοίγω στο σφύρι, θα κοιτάξεις ρε. Έλα, ανέβα ρε. γιατί. Καλά ρε, 220. Ανέβα ρε. Παναγιώτη, για κατέβα κάτω άμα μπορείς να το πάρεις. Δεν ξέρω κάτι κάνεις, αλλά είναι... Εμείς λόγω της εταιρείας του μπορούμε περιμένουμε πότε ναι. Πασάκ. Δηλαδή τώρα θα... Έλα, πάρ' το από το κολλάρο και άμα μπορείς ανέβασέ το. Λες, περίμενε. Είναι ικανό αυτό. Ο Στέλιος έχει μπλούζα. Το έχω ξαναδεί. Τραβάω ρε. Όχι, θα φύγει το κουλάρο μαλάκα. Έλα κάτω, έλα κάτω με το πέρι. Γεια, έλα κάτω. Έλα κάτω. Αν δεν κάνει κάτι. Πάμε κάτω. Ελάτε ρε. Αφού αυτό είναι καλό. Για πες εσύ, γεια μου. Ωραία. Δεν καταλάβατε, κάτω. Τρέξε. Δεν με κυνηγάει. Χριστό, τρέξω. Εγώ θα την πληρώσω την ύφη. Εσένα κουφά. Τρέξε, τώρα τρέξε. Θα το λύσει με το δεύτερο. Έλα γόρι μου. Τρέχα, έλα. Έλα. Τρέχε. Έλα. Κάτω την μπάλα. Έλα. Νομίζω έπρεπε να πεθάνει. Όλα και να χορτάσει.
Όχι. Ρε. Επιτέλους. Μόνοι μας. Επιτέλους. Αγάπη μου εσύ. Αγάπη μου μεγάλη. Αγάπη μου μεγάλη. Χρήστο, τι ώρα είναι? 9 και 20. Ωραία, πούστη. Ρέκτορα, σπάσε και ένα πορτόνι τώρα να τελειώνει. Και από μένα ό,τι θες. Ρέκτορα, αυτός είναι ικανό. Παρακαλώ. Περίμενε. 9,5 ώρα φεύγω από εδώ. Γεια. Αγάπη μου. Μάγκες, μην μπει κανείς μέσα. Να μπείτε όλοι σας, θα περάσουμε καλά. Πολύ καλά. Έλα μαζί μου. Όχι ρε πούστη. Τι? Θα τρίξω στο χέρι και δεν μ' άφηνε. Κοίτα, κοίτα. Πόσα κιλά είπες ότι είναι? 120. Τι 120 ρε. Δεν είναι κατά μισοδία. Καλό εγώ. Ναι, θα δίνω. Δεν Κάτσε. για να τη σκόσεις. Έχουνε μέσα και αυτό. Πες ήταν. Έλα. Πάμε μαζί του, θα μην μείνουμε. Κάτσε κανένα λιγάκι. Ήρθε ο μαμάς Κωνσταντίνα. Ω, Μαμάς Κωνσταντίνα. για πες εσύ γαβ. Κάνε γαβ. Ήρθε. Κάνε γαβ. Κοίτα. Γαβ. Γαβ. Κάτσε μπρος, θα τα ανεβάσω τώρα στο Instagram. Βλέπεις. Εγώ θα το ανεβάσω στο YouTube. Πρώτο βίντεο. Σωστός, ρε. Κατάργα. Χρήστο, πες μου λίγο όταν πάει 9,5. Έλα Κωνσταντίνα. Ναι, Παγκόνι ρε. πολύ. Καλός είναι, καλός είναι. Όχι στο νερό μου. Μαλάκα θα φύγει από εδώ ηλίθιος. Τώρα το είδα. Έλα, πάρ' τον. Παναγία μου. Το σκάσε. Το σκάσε η άλλη εντελώς. Αλέξη. Μπείτε μέσα να καλοπεράσουμε. Ελάτε μάγκες, πεινάει. Ελάτε ρε, δεν κάνει τίποτα. Θα γίνεις διάσημος ρε. Είσοδος ελεύθερη. Πολλά ψητά εσάς. Τιμές οικογενειακές. Αγάπη μου. Μην πεις ότι αυτό είναι μπατσικό. Περιπολικό. Ω, Φαντάσου να είναι. Εκτοράκο μου! Πάμε ρε μαλάκα. Κάτσε τώρα που φύγαμε. για να μην πάνω. Μαλάκα. Αντί σου πούστης. Goodbye! Καλά με! Έλα μπρο, να πάμε για μια βόλτα. Ας το πούστη. Με έκανες τρίχες μαλάκα. Γαμημένο. Θα γίνει τίποτα ή θα έτσι θα μείνουμε. Να έρχομαι τώρα να σπάγκουν το δέλα μου κοινό. Έλα. Τι είπες? Πήγαινε σε φίλη. Γαβ, γαβ. Γαβ. Καθίστε να σας φάει θέλει. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Μία βουτιά θα θέλει να φάει.
Φιλαράκο μου εσύ, άντε, να το σταματήσω.